Έχουν γίνει γκάλοπ με στημένα ερωτήματα και προσπαθώντας να διαμορφώσουν συγκεκριμένη ατζέντα και να φτιάξουν κλίμα. Έχουν γίνει εκδηλώσεις με προπολογισμό δεκάδων χιλιάδων ευρώ λαμπερές σε διάφορα κέντρα που διαμορφώνουν κλίμα για εκλεκτούς. Άλλοι έχουν πιάσει προεκλογικό στασίδι σε podcast γνωστών επώνυμων site λίγες εβδομάδες πριν τις εκλογές για να προβάλλουν και πάλι διάφορες αυταπάτες με νέο περιτύλιγμα. Όλα αυτά και όσα όμως περισσότερα δούμε πηγαίνοντας προς την κάλπη δεν μπορούν να κρύψουν αυτό που συναντάμε όλοι εμείς που καθημερινά βρισκόμαστε στα ακροατήρια και στη μάχη, στην πλατιά μας σε επαφή με συναδέλφους, ασκούμενους, μισθωτούς, αυταπασχολούμενους, οι οποίοι βράζουν στο ίδιο καζάνι με εμάς. Και αυτά που συναντάμε και είναι η εκτεταμένη δυσαρέσκεια και το συχτήρισμα για τους όρους δουλειάς και της καθημερινότητας, που αν θέλετε δεν αφορά αποκλειστικά τους 4 τοίχους του επαγγέλματος, αλλά συνέχεται με συνολικότερους προβληματισμούς για τη ζωή, για τους όρους, για την επαφή με τις οικογένειες, τον ελεύθερο χρόνο, την παιδεία, την υγεία. Είναι σαφές ο προβληματισμός, το συχτήρισμα που συναντάμε σε όλες τις κουβέντες μας με πλατιά συναδέλφους. Το δεύτερο που συναντάμε είναι η δυσπιστία, ο προβληματισμός, η αμφισβήτηση για το τι κάνει ή δεν κάνει ο δικηγορικός σύλλογος και μια συνολικότερη απογοήτευση ότι τίποτα δεν αλλάζει τελικά εντός του, καθώς πρόσωπα αλλάζουν, αλλά κατά τα άλλα η κοινή παραδοχή είναι ότι πάμε από το κακό στο χειρότερο. Συναντάμε έντονο προβληματισμό επίσης για τις αναδιαρθρώσεις στην αστική δικαιοσύνη, το χαρακτήρα και την ποιότητά της, το ρόλο του δικηγόρου μέσα σε αυτήν, την είσοδο της τεχνητής νοημοσύνης και τις συνέπειες που θα προκαλέσει, με μεγάλους προβληματισμούς για την επόμενη μέρα. Όπως όμως και συναντάμε πλατιά εκτίμηση και αναγνώριση στο πρόσωπό μας ως μιας δύναμης συνεπούς, με σταθερό και σοβαρό λόγο, που ανεξαρτήτως αν συμφωνούν σε όλα μαζί μας λένε «μας τα λέγατε», «είστε μπροστά», «μάχεστε», «σας παρακολουθούμε» και μας έχουν συναντήσει στις προσπάθειές μας. Με θάρρος και αισιοδοξία λοιπόν, το δηλώνουμε από εδώ, επιδιώκουμε να δυναμώσει η φωνή όλων αυτών των χιλιάδων συναδέλφων που δεν έχουν καταλήξει να κάνουν τη μέρα των εκλογών, ώστε την επόμενη να μας βρει πιο δυνατούς για τις ζωές μας και τις ανάγκες μας. Και αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει να δυναμώσει αποφασιστικά η αγωνιστική συσπήρωση δικηγόρων. Γιατί πρώτον, είναι η μόνη δύναμη που φωτίζει τον πραγματικό ένοχο. Είναι αυτή η δύναμη που δεν σταμάτησε λεπτό να μιλάει για την πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, των κυβερνήσεων και του κράτους δικαίου των λίγων. Αυτή ήταν η πολιτική. Αυτό το κράτος των λίγων ήταν που οδήγησε στην απελευθέρωση του επαγγέλματος, στην ίδρυση και γιγάντωση δικηγορικών εταιριών που ίδρυσαν το σύνδεσμό τους στο Σύνδεσμο Δικηγορικών Εταιριών Ελλάδος και σε λιγότερο από 10 χρόνια σημειώνουν τζίρο πάνω από 1 δις, κατέχουν το 62% της δικηγορικής ύλης. Στα δικά τους κέρδη, στις δικές τους φοροελαμφρύνσεις, στα δικά τους ψηφιακά εργαλεία και προγράμματα τεχνητής νοημοσύνης αντικατοπτρίζεται ο εξοβελισμός συναδέλφων από το επάγγελμα, αντικατοπτρίζονται οι εισφορές, οι ασφαλιστικές που δεν πληρώνονται και μεταβιβάζονται στο ΚΕΑΟ, αντικατοπτρίζεται η θηλιά των φορολογικών τεκμαρτών και της φορολόγησης από το πρώτο ευρώ, ή αντικατοπτρίζεται η πιο σκληρή και άγρια εκμετάλλευση των μισθωτών συναδέλφων μας, που όμως μας καταγγέλουν γιατί οι ίδιοι στις εταιρείες, ξέρετε, κάνουν χρονοχρέωση. Κάθε μέρα στο τέλος στέλνουν πόσο πρέπει να χρεωθεί ο πελάτης. Ο μισθός τους λοιπόν είναι λιγότερος από τη χρονοχρέωση που κάνουν τη μέρα. Αυτό δηλαδή που χρονοχρεώνουν στον πελάτη της εταιρείας σε μια μέρα είναι λιγότερο από το μισθό τους το μηνιαίο για το που βγαίνουν οι τζίροι τους. Αυτή η πολιτική λοιπόν είναι που θέλει αυστηροποίηση των εξετάσεων, λες και ανακάλυψαν τον ελέφαντα στο δωμάτιο. Αυτή η πολιτική όμως συνέχεται με εξετάσεις απαραπρωτοδίκες σε παρεφέτες, με πανεπιστήμια επιχειρήσεις και πτυχία σούπα κομμένα και ραμμένα στις ανάγκες της αγοράς, που αναγκάστηκαν μέχρι και από την κατακραυγή να τα μαζέψουν, γιατί οι απόφοιτοι της νομικής θα ήταν για την αγορά, δεν θα είχαν κάνει ούτε τα βασικά στοιχειώδη στο ενοχικό.
Αυτή η πολιτική με την οποία αναμετριόμαστε είναι που έχει διαρκώς και συνεχώς αντιδραστικοποιεί την αστική δικαιοσύνη, την κάνει όλο και πιο δύσκολη και ακριβή και δυσπρόσιτη για τα λαϊκά στρώματα και όλο και πιο σκληρή και αδυσόπιτη απέναντι στον εργαζόμενο λαό που παλεύει, που φτάσαμε στο σημείο πρόεδρος εργατικού κέντρου, εργάτης, ο οποίος έπραξε το αυτονόητο, να μπλοκάρει δηλαδή το κυβότιο με σφαίρες, να καλείται ύποπτος για παρακόλληση συγκοινωνιών, όλος τυχαίως μόλις επέτρεψε από το ταξίδι στην Παλαιστίνη. Την απάντηση βέβαια την δώσαν οι ίδιοι Παλαιστίνοι μέσα από τα σωματεία και τα συνδικάτα τους που ευχαρίστησαν το ΠΑΜΕ, το σωματείο του ΕΝΕΔΕΠ και τον Μάρκο τον Μπεκρή, λέγοντας ότι όποιος δεν φορτώνει σφαίρες είναι αυτός που παλεύει στη ζωή. Λοιπόν, με αυτή την πολιτική αναμετριόμαστε. Γι' αυτό λοιπόν αγωνιστική συσπήρωση δικηγόρων, γιατί δεν σταματήσαμε να τους φωτίζουμε ποιους έχουμε απέναντι. Αλλά αγωνιστική συσπήρωση δικηγόρων, γιατί δεν σταματήσαμε και λεπτό να αποκαλύπτουμε το ρόλο των ίδιων των δικηγορικών συλλόγων. Των νομικών δηλαδή παραστατών και θεσμικών συνομιλητών των εκάστοτε κυβερνήσεων. Που αποδείχθηκε περίτρανα ότι βρίσκονται πολύ μακριά από τις ανάγκες, τις ανησυχίες μας, δεν μπορούν να τις εκφράσουν. Αυτή την τετραετία έγινε ακόμη πιο καθαρό ότι μιλάμε για γραφειοκρατικά και προσωποκεντρικά όργανα, φορείς υλοποίησης της πολιτικής των αντιδραστικών ανδιαρθρώσεων στη δικαιοσύνη. Ήταν ή δεν ήταν εκείνοι που γράψαν στα παλιά τους τα παπούτσια 1000 υπογραφές συναδέλφων και το αίτημα για σύγκληση γενικής συνέλευσης. Ήταν ή δεν ήταν ακόμη και τώρα που την αποφάσισαν μετά από την πίεση του Αντώνη τα μάζεψαν. Ήταν ή δεν ήταν εκείνοι που ξεπούλησαν τον αγώνα ενάντια στο φορολογικό, δήθεν γιατί θα βρίσκονταν βέλτιστες τεχνικές και ψηφιακές λύσεις, και απορρίφθηκε η αίτηση ακύρωσής τους που τα ανοίγαγαν στη Δευτέρα παρουσία. Ήταν ή δεν ήταν εκείνοι ακόμη που και όταν προχώρησαν σε συνέδριο δικηγόρων για αλλαγές στον κώδικα δικηγόρων, δηλαδή σε αυτό για το οποίο θα κληθούμε να ζήσουμε, το έκαναν στα μουλοχτά, χωρίς να ανοίξει το θέμα, χωρίς να το ξέρει δικηγόρος, χωρίς να συζητήσει, να κουβεντιάσει, να τοποθετηθεί, δηλαδή τι αποφασίζουν για μας χωρίς εμάς. Απέναντι σε αυτό λοιπόν η αγωνιστική συσπήρωση ήταν στην πρώτη τη γραμμή και δώσαμε όλες μας τις δυνάμεις για να εκφραστεί η αυτοτελής μορφή οργάνωσης των μισθωτών και αυταπασχολούμενων δικηγόρων. Και αυτά ήταν τα πιο ελπιδοφόρα μηνύματα αυτής της τετραετίας. Ήταν η εδραίωση του Σωματείου Μισθωτών Δικηγόρων και η αύξηση των μελών του, που μέλη της διοίκησής του είναι απολυμμένοι από εργοδότες δικηγόρους. Ήταν η διεύρυνση με νέα μέλη που γίνανε εκατοντάδες και συναδέλφους μανάδες που όταν δόθηκε η μάχη έξω από τον ΕΦΚΑ για να δοθεί το επίδομα, στέλναν mail στο σωματείο και λέγανε ευχαριστούμε που ήσασταν εκεί και δώσατε τη μάχη. Αυτή την προσπάθεια συνεχίζουμε και με το Σύλλογο Αυταπασχολούμενων για να φτιάξουμε το δικό μας αποκούμπι. Οι πάνω από 150 που συγκεντρωθήκαμε μέσα στον Ιούλιο και αποφασίσαμε να το πάμε αλλιώς. Γιατί τα πράγματα αλλάζουν με αγώνα, από τα κάτω, στην πράξη, σωτήρες δεν υπήρξαν ούτε πρόκειται να υπάρξουν. Με θάρρος και αισιοδοξία λοιπόν να δυναμώσουμε τη φωνή όλων αυτών των συναδέλφων. Γιατί τα αιτήματά μας, τα αιτήματα της αγωνιστικής συσπήρωσης δικηγόρων μπορούν να δώσουν ανάσα στα προβλήματα και στις ανάγκες τους. Γιατί παλεύουμε ανάμεσα σε άλλα για άμεση κατάργηση του εξοδοτικού νόμου 5073 του 23, να θεσπιστεί τώρα αφορολόγητο στα 12.000 ευρώ, να φορολογηθούν οι τζίροι των δικηγορικών εταιριών. Δεν είναι και πυρηνική φυσική. Δεύτερον, κοινωνική ασφάλιση για όλους δημόσια δωρεάν, υποχρεωτική. Ούτε σκέψη να θεσπιστεί υποχρεωτική ιδιωτική ασφάλιση και να σταματήσουν οι πλασιέ των ιδιωτικών ασφαλιστικών εταιριών μέσα στο δικηγορικό σύλλογο όταν επικρατεί η αθλιότητα αυτή στον κλάδο της υγείας που δίνουν τη μάχη τους υγειονομικοί. Διαγραφή χρεών τώρα για τους οικονομικά πιο αδύναμους. Απαγόρευση πληστηριασμών λαϊκής κατοικίας και επαγγελματικής στέγης. Μαζί με αυτά τα αιτήματα κρίκους παλεύουμε με όλους τους εργαζόμενους, μαζί με όλο το λαό. Για άμεσες προσλήψεις δικαστικών υπαλλήλων με πλήρη δικαιώματα. Για κάλυψη των τεράστιων κενών. Παλεύουμε για ίδρυση ειδικών δικαστηρίων, οικογενειακών, με την αναγκαία στήριξη ιδίως σε βάρος γυναικών και ανηλίκων.
Ειδικά δικαστήρια για θέματα εργατικών ατυχημάτων και επαγγελματικών κινδύνων, όπως και προστασία του περιβάλλοντος, και όχι μια υπόθεση εργατικής διαφοράς να καταλήγει μετά από 4-5 χρόνια. Παλεύουμε για διεύρυνση των δικαιούχων της νομικής βοήθειας, απλοποίηση και επιτάχυνση της διαδικασίας. Να καταργηθεί εδώ και τώρα ο δικαστικός χάρτης που μας εξοντώνει. Να καταργηθούν οι αντιδραστικές αλλαγές στον κώδικα πολιτικής δικονομίας και με τις τελευταίες, όπως φυσικά και οι αντιδραστικές αλλαγές στον ποινικό κώδικα. Με αυτά τα αιτήματα λοιπόν, η αγωνιστική συσπήρωση δικηγόρων μπορεί να κάνει τη διαφορά. Μπορούμε να μπούμε σφήνα στα σχέδιά τους και να χαμογελάσουμε πολύ. Γιατί ισχυρή αγωνιστική συσπήρωση σημαίνει ότι δεν συνενούμε στην κυβερνητική πολιτική, στην κλιμάκωση της επίθεσης στα δικαιώματά μας, στέλνοντας ένα ξεκάθαρο μήνυμα ότι δεν μπορούν να μας βάλουν στο χέρι. Αγωνιστική συσπήρωση λοιπόν δυνατή, γιατί με περισσότερες δυνάμεις και από καλύτερες θέσεις θα συνεχιστεί ο αγώνας του Σωματείου Μισθωτών Δικηγόρων και του Υποίδρυσης Σύλλογου Αυτοαπασχολούμενων Δικηγόρων. Θα μπορέσουμε να συμπορευτούμε και με εργαζόμενους του χώρου της δικαιοσύνης και με άλλους επιστημονικούς κλάδους. Αγωνιστική συσπήρωση ακόμη πιο δυνατή, γιατί δεν αποδεχόμαστε η δικαιοσύνη τους να είναι κομμένη και ραμμένη στα μέτρα τους με περιστολή δικαιωμάτων και ελευθεριών, αλλά επιλέγουμε να θέσουμε τις γνώσεις μας στην υπηρεσία των εργαζομένων και του λαϊκού κινήματος, και εκεί θα κατακτούμε το πραγματικό κύρος που οφείλει να έχει ένας επιστήμονας που προσφέρει τις γνώσεις τους. Δίνουμε λοιπόν όλες μας τις δυνάμεις για μια πολύ πιο ισχυρή αγωνιστική συσπήρωση με εκλογή ακόμη περισσότερων συμβούλων. Και αντί για κλείσιμο θα μου επιτρέψετε να σας διαβάσω μόνο ένα mail που έστειλε μια συνάδελφος, διαβάζοντας μια ανακοίνωση του συνδυασμού μας, που λέει το εξής: αξιότιμοι συνάδελφοι, συγχαρητήρια για όλες τις θέσεις που διατυπώνετε στο άρθρο σας. Αυτόκλητοι σωτήρες και παραμύθια 2. Μπορείτε να το βρείτε από το site μας. Δεν την ξέρουμε τη συνάδελφο, αφού παραθέτει ποιο κομμάτι των θέσεων μας. Έτσι. Λέει: ειλικρινά δεν πίστευα ότι υπάρχουν δικηγόροι στο πολιτικό γίγνεσθε για τις εκλογές του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών που να έχουν σχηματίσει τις σωστές αυτές θέσεις που εκφράζουν την πραγματική και δίκαια αλήθεια των πραγμάτων. Μιλώντας για την Ευρωπαϊκή Ένωση, το χαρακτήρα του κράτους, τα πραγματικά αιτήματα και πού πρέπει να δώσουμε το βάρος μας. Και τελειώνει η συνάδελφος: ευτυχώς που διάβασα το άρθρο σας και ξέρω ότι θα ψηφίσω στις εκλογές. Γιατί δεν ήξερα πριν για εσάς. Εύχομαι ολόψυχα να έχετε πολύ καλή επιτυχία. Τέτοιοι συνάδελφοι είναι πάρα πολλοί, τους συναντάμε καθημερινά. Είναι στο χέρι του καθενός μας να φτάσουμε και να εκφραστεί αυτό με πιο αγωνιστική συσπήρωση δικηγόρων και με περισσότερους συμβούλους. Να σπάσουμε το φράγμα του 6%, να εκλεγεί και ο αξιολόγοτατος συνάδελφος Αντώνης Αντανασιώτης και να τα καταφέρουμε. Καλή επιτυχία όλων, είναι στο χέρι μας.